Ρε κολοπανουλίδι. Σοφάστε. Ποιος το είπε αυτό? Να βρεθούμε αύριο. Για ψηλά. Όπα, ποιος είσαι εσύ? Κόσμοι, είναι ένα άλλο άτομο που κι αυτό σε πρόδωσε. Μιχάλη, σου δώσα και την μπουκάτη, προδότη. Μιχάλη. Άκουσέ με. Λοιπόν, καλησπέρα. Καλησπέρα. Σκοπίδι! Τέλος πάντων. Ξέρει που έλτα. Γαμώτο μου! Του χωνίκλεπα μες στο μάτι. Μη πας! Είναι γεμάτο μου! Κάτσε ρε. Έφυγε το Λοιπόν, εγώ πάω μάχες μία πάνω, έρχομαι. Δεν έφυγε ακόμα εδώ. Πάει το πουτσ. Τι ακούω ρε μαλάκα. Πάω να πιω έναν αργυμένο. Για να πείτε μου τι θα με κάνετε. Αυτό που δεν μπορεί κανένας να κάνει στον Αλτέο, αυτό θα σε Αυτό θα κάνουμε. κάνουμε. Αυτό το πράγμα που δεν μπορούσα όταν ήμουν μαζί σου. Λοιπόν, όχι, Μιχάλη, μη, τι κάνει, ρε Μιχάλη, είσαι κατάλληλος. Λοιπόν, χίτμα 2, ακίνητος τώρα. Χίτμα 2. Έχεις βόμβα. Λοιπόν, Μιχάλη, όχι. Ωραία, Αλτέο έλα εδώ δίπλα μου, έλα αγόρι μου, έλα. Έλα λίγο, πάμε, άνοιξα. Καλησπέρα φίλε μου, Γκώτη. Έλα εδώ. Έλα, Μιχάλη. Κλόουν. Πώς περπατάω έτσι. Είναι μεγάλο κλόουν. Κυνηγάνε κλόουν εδώ μεταξύ, ο Μιχάλης είναι κλόουν. Δεν μπορώ ρε. Κούνα το σωστά. Ρε Μιχάλη. Ο Monster. Οκ, καλό είναι αυτό. Αγόρι μου, είσαι ο mastermind. Είναι ο Monster που είναι Εγώ ο μάντσα μια φορά με απήγαγε, αλλά εντάξει. Είναι ένας Diamond Toxic και δεν είναι. Αυτός δεν είναι ο αληθινός. Ναι, Ω, sorry, ρε μαλ... Τη Hitman Mafia ότι είμαι στρατός. Τι είσαι? Ρε κάνε άκρη ρε! Στρατός. Τι Μας είπες? με ρε. Άλεξ, στείλ τον ασύρματο ρε μαλα... Μιχάλη, μπες ασύρματο. Μπες ασύρματο. Φιλαράκια, τον μπούλο τώρα, φύγετε. Βρω στο δια... Όχι εσύ, φίλε, όχι εσύ, ο άλλος, όχι εσύ. Ρε κατάλληλε, Μιχάλη.